Κύριοι, έφτασε η μεγάλη μέρα. Το πολυπόθητο ραντεβού έχει προγραμματιστεί και είστε έτοιμοι να βγείτε με τη γυναίκα που σας αρέσει, να διασκεδάσετε, να περάσετε καλά και να εκφράσετε και τις προθέσεις σας. Βέβαια, θα χρειαστεί να συζητήσουμε λίγο παραπάνω σε αυτό το θέμα, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι συμβαίνει. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα πούμε για τα 6 σημάδια που δείχνουν πως το ραντεβού δεν πάει και τόσο καλά. Πάμε! Το πρώτο σημάδι είναι η γλώσσα σώματος. Η γλώσσα σώματος μαρτυρά πολλά. Μαρτυρά το πώς αισθανόμαστε για τον εαυτό μας και το πώς αισθανόμαστε για τον άλλον. Όταν βλέπεις ότι προσπαθείς να πλησιάσεις τη γυναίκα ή να πας λίγο πιο δίπλα της και εκείνη, όσο βλέπει ότι την πλησιάζεις, αρχίζει και αισθάνεται περισσότερο άβολα, τότε δεν είναι και το καλύτερο σημάδι που θα μπορούσαμε να έχουμε σε ένα πρώτο ή δεύτερο ραντεβού, για παράδειγμα. Βέβαια, υπάρχει περίπτωση να προσπαθείς και να την αγγίξεις και να δείχνει ότι δεν το θέλει και τόσο πολύ. Πόσο μάλλον να σε αγγίξει και εκείνη πίσω. Πάμε να δούμε το δεύτερο σημάδι. Και εκεί που περνάς καλά, όλα πηγαίνουν τέλεια, αρχίζει και σου κάνει κάποιες ερωτήσεις, τις κάνεις και εσύ κάποιες ερωτήσεις, η κουβέντα έρχεται σε πρώην. Πρώτα απ' όλα, όταν είσαι εσύ σε πρώτο ραντεβού ή σε δεύτερο ραντεβού, μην αναφέρεις για πρώην. Δεν ενδιαφέρει κανέναν, πόσο μάλλον τη γυναίκα που έχεις απέναντί σου. Ωστόσο, αν η γυναίκα αρχίζει και αναφέρεται στους πρώην της ή στον πρώην της και ότι δεν τον έχει ξεπεράσει ακόμα και το ένα και ότι πέρναγε καλά και βλέπεις ότι το συγκεκριμένο θέμα κρατάει πάρα πολύ, τότε δεν είναι και τα καλύτερα πράγματα που θα μπορούσαν να συμβούν στο ραντεβού σου. Το τρίτο σημάδι είναι η επικοινωνιακή διάδραση. Για να μην τα λέω έτσι βαριά, να μην τα λέω πολύπλοκα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι είτε μιλάει πάρα πολύ και δεν προλαβαίνεις να αρθρώσεις ούτε φωνήεν, ή είναι πάρα πολύ σιωπηλή και δεν μπορείς να της βγάλεις λέξη ούτε με το τσιγκέλι. Η επικοινωνία είναι καλό να έχει μία ροή, όπως θα δούμε και στο έκτο σημάδι. Αλλά σε αυτήν τη φάση είναι ωραίο να υπάρχει μία ισορροπία. Δηλαδή, όταν εσύ μιλάς, σε ακούει και μάλιστα δείχνει ότι σε ακούει προσεκτικά και την επηρεάζουν αυτά που λες, ή όταν μιλάει εκείνη, εσύ προφανώς και δεν τη διακόπτεις, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο να δίνουμε χώρο στον άλλον να εκφράζεται, να λέει απόψεις, να λέει εμπειρίες. Ωστόσο, μην ξεχνάς την ισορροπία που αναφέραμε. Οποιοσδήποτε από τους δύο δεν θα πρέπει να είναι πάρα πολύ σιωπηλός, ούτε εσύ, αλλά και να μην αφήνει τον άλλον να πει ούτε κουβέντα. Πάμε να δούμε το επόμενο. Το τέταρτο σημάδι είναι πως πέφτεις διαρκώς πάνω σε τοίχο. Τι θέλω να πω με απλά λόγια? Δεν μπορείς να βρεις με τίποτα κοινά ενδιαφέροντα. Προσπαθείς να ξεκινήσεις ένα θέμα. Σου άρεσε εκεί που πήγες διακοπές? Όχι. Ωραία. Έχεις πάει κάπου αλλού διακοπές που πέρασες απίστευτα? Εντάξει, τώρα τι να σου πω. Ξέρεις, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο είδος γλυκού. Εσένα ποιος αρέσει? Τώρα δεν ξέρω, μ' αρέσει το εντελώς αντίθετο. Δηλαδή προσπαθείς να πιαστείς από κάπου, προσπαθείς να πιαστείς από ένα ενδιαφέρον θέμα για να ξεκινήσεις μια κουβέντα και να γίνει μια ανταλλαγή τουλάχιστον απόψεων και να συνεχίσει η συζήτηση και φυσικά το φλερτ, αλλά δεν μπορείς να πιαστείς από πουθενά. Σίγουρα είναι ένα σημάδι που θα χρειαστεί να του δώσεις ιδιαίτερη προσοχή. Πέμπτο, την κυνηγάει ο χρόνος. Λιγάκι προσοχή και σε αυτό. Αν βλέπεις ότι είναι διαρκώς πάνω από το κινητό της και αναπολύει το τι θα κάνει μετά, το προγραμματίζει, βιάζεται να φύγει, σημαίνει ότι το επόμενο ραντεβού, η επόμενη συνάντηση, η επόμενη δραστηριότητα έχει μεγαλύτερη αξία από το ραντεβού που έχει μαζί σου. Προφανώς είναι κάτι πιεστικό και αν είναι κάτι που σε ενοχλεί, καλύτερα να το εκφράσεις και να λήξεις το ραντεβού και μια ώρα αρχίτερα. Πάμε να δούμε το επόμενο. Έκτο, η συζήτηση δεν έχει ροή. Θυμάστε, σου είπα πριν ότι θα χρειαστεί να υπάρχει μια ισορροπία. Όταν περνάς αυθόρμητα καλά με τον άλλο και διασκεδάζεται και ο ένας μεταφέρει θετικά συναισθήματα στον άλλο, είναι πάρα πολύ ωραίο και κυρίως ο χρόνος περνάει αβίαστα. Αυτό λέμε ότι υπάρχει ροή. Εκφράζεσαι αυθεντικά, εκφράζεται και η γυναίκα αυθεντικά και ο χρόνος προφανώς κυλά απολαυστικά. Σε αυτή τη φάση όμως, αν δεν υπάρχει ροή στη συζήτηση, τότε οι παύσεις που αντικειμενικά δεν είναι κακές οι παύσεις, γιατί μπορεί να κάνεις μία παύση, να κοιταχτείτε στα μάτια και μετά να πάμε στο επόμενο βήμα. Ωστόσο, αν οι παύσεις περιλαμβάνουν
το αίσθημα του άβολου, δηλαδή κοιτάζεστε μία, μετά αρχίζετε και κοιτάτε γύρω-γύρω. Κοιτάζεστε, μετά αρχίζετε και κοιτάτε κάτω-κάτω. Τότε αυτές δεν είναι και οι καλύτερες παύσεις που θα μπορούσαμε να έχουμε και σίγουρα η συζήτηση και το ραντεβού δεν έχει καλή ροή. Πάμε να δούμε, ωστόσο, ένα ακόμα το οποίο είναι έξτρα. Τώρα φαντάζεσαι τι θέλω να σου πω. Η βραδιά δεν τελειώνει με φιλί. Στο τέλος του ραντεβού είναι καλό να προσπαθήσεις να φιλήσεις τη γυναίκα που σου αρέσει, αν όλα βέβαια έχουν πάει καλά. Βέβαια, αν τα σημάδια αυτά που σου είπα τα παρατηρείς ή δεν παρατηρείς μόνο ένα από αυτά και τα παρατηρείς όλα, μην ξεχνάς ότι παρόλο που το ραντεβού μπορεί να μην πήγε καλά, μπορεί η γυναίκα να μην ήταν και σε καλή διάθεση. Δεν είναι όλες οι μέρες ίδιες και αυτό το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Μπορεί κάτι να είχε συμβεί προσωπικό και να μην ήθελε να το μοιραστεί για να μην χαλάσει τη διάθεση και στο τέλος τη χάλασε. Υπάρχει περίπτωση η ίδια να είναι μαγκωμένη, να θέλει λίγο παραπάνω χρόνο για να αφαιθεί, να αισθανθεί άνετα και οικία. Οπότε δώσε άλλη μια ευκαιρία και αν θέλεις, βγες άλλο ένα ραντεβού. Δεν έγινε και κάτι. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε τα 6+1 σημάδια που δίνουν πως το ραντεβού σου δεν πάει και τόσο καλά. Μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe, γιατί ποτέ δεν ξέρεις πότε μπορεί να τύχει ένα ραντεβού, να είσαι καλύτερα προετοιμασμένος, ώστε να μπορέσεις να δεις ένα βίντεο το οποίο πιθανότατα θα μπορέσει να σε βοηθήσει. Να είσαι καλά.